Ο Βασίλης Λεβέντης, πρόεδρος της Βασίλας Λεβέντης και ιδρυτής της Ένωσης Κεντρώων, έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 75 ετών, αφήνοντας πίσω του μια μακρά πολιτική διαδρομή. Γεννήθηκε το 1951 στη Μεσίνη Μεσσηνίας και μεγάλωσε στον Πειραιά, όπου ολοκλήρωσε τη σχολική του εκπαίδευση. Σπούδασε στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών και από νεαρή ηλικία συμμετείχε ενεργά στον αντιδικτατορικό αγώνα. Στην πορεία της ζωής του εντάχθηκε αρχικά στο Πασόκ, ενώ αργότερα διαφοροποιήθηκε πολιτικά, ακολουθώντας ανεξάρτητη πορεία. Συμμετείχε σε δημοτικές και ευρωπαϊκές εκλογές και έγινε γνωστός για τις έντονες πολιτικές του παρεμβάσεις και τη συνεχή του παρουσία στη δημόσια συζήτηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και subscribe στο κανάλι για περισσότερα νέα και ενημερώσεις. Το 1992 ίδρυσε την Ένωση Κεντρώων, η οποία κατάφερε να μπει στη Βουλή το 2015, με τον ίδιο να εκλέγεται βουλευτής. Πέρα από την πολιτική του δράση, άφησε έντονο αποτύπωμα και ως τηλεοπτική προσωπικότητα μέσα από το κανάλι 67. Μετά τον θάνατό του, ο θετός του γιος τον αποχαιρέτησε με συγκινητικά λόγια, τονίζοντας πως η μεγαλύτερη κληρονομιά του δεν είναι μόνο όσα πέτυχε πολιτικά, αλλά ο τρόπος με τον οποίο έζησε, αγωνίστηκε και παρέμεινε πιστός στις αρχές του μέχρι το τέλος.